θέλετε να καταλάβετε, να φωτογραφίσουμε πολύ μαύρα ή πολύ άσπρα. Αφού η φωτογραφική μηχανή μας δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε ασπρό αγροφίλμ ή έγχρωμο, τότε τελικά η φωτογραφία μπορεί να μην είναι πολύ σφιχτό πράγμα. Μπορεί η φωτογραφία να είναι κάτι τελείως πιο ανοιχτό από αυτό που θέλουμε να μας πείσουν κάποιο οπαδί της κλασικής φωτογραφίας. Έχει πολύ μεγάλη σχέση και πολύ μεγάλη σημασία με το τι θα αποφασίσουμε να φωτογραφίσουμε. Η καινούργια δουλειά είναι τόσο υπερβολικές λεπτομέρειες, μα τόσο υπερβολικές λεπτομέρειες, που όταν θα τις δείτε δεν θα πιστεύετε ότι αυτό το πράγμα είναι μια κανονική παραδοσιακή φωτογραφία. Δεύτερο, εδώ το δικαίωμα της επιλογής. Ότι όπου θέλει μπορεί να σταθεί ο φωτογράφος. Κλασικούλες βέβαια όσον αφορά την αντίληψη, ήταν μια δουλειά που έκανα με τύπους παλίψους τους έλεγα εγώ. Τύπους δηλαδή που έχουν όλη την ιστορία. Κοιτάξτε εδώ οι συνθέσεις, η σύνθεση, η επιλογή, το πού θα περνάνε όλα αυτά τα πράγματα, οι ορίζοντες, είναι δικαίωμα του φωτογράφου. Αν είναι δικαίωμα του φωτογράφου και μπορούμε το χέρι ο φωτογράφος ενός ανθρώπου που μιλάει να δείχνει εκεί ή να δείχνει επάνω ή να δείχνει πιο ψηλά, τότε η φωτογραφία μπορεί να είναι πολύ πιο ανοιχτό θέμα από ότι ίσως προσπαθούν να μας πείσουν ότι έτσι μόνο πρέπει να είναι. Θυμάμαι στα χρόνια μου, όλα τα σπίτια είχαν το περίφημο γέρονο του τσουμπούκι, είτε σε ζωγραφική είτε σε φωτογραφία. Ήταν ένας γέρονος ναυτικός με ένα ναυτικό πηλίκιο σχεδόν μπούστο, με ένα τσουμπούκι, ήταν ένα μάστα. Δεν υπήρχε περίπτωση να υπάρχει άλλη. Στα κεντήματα ή στους πίνακες ζωγραφικής ή στα wall, πώς θα το πούμε τώρα, δεν ξέρω πώς θα το πούμε, ή σε φωτογραφίες για πολύ μεγάλους τύπους στις καφετέριες ή πώς τα λέγαμε τότε, δεν θυμάμαι, ζαχαροπλαστεία της εποχής, ας πούμε, ήταν τα περίφημα καναδέζικα τοπία. Δέντρα έτσι, με ένα ποτάμι στη μέση, δεξιά το σπιτάκι ή αριστερά το σπίτι, 3 δέντρα δεξιά ή 2 δέντρα δεξιά και τα άλλα έδειξε σε μια καφετέρια στο ζαχαροπλαστείο και ήταν όλος ο τύπος έτσι. Ή η κυρία έπαιρνε να κερδίσει το σεμέντι, πώς τα λέγανε αυτά τα πράγματα, μικρό, μεγάλο, σε τέτοια τοπία. Άλλη απάτη την οποία έκανα για να δείξω ότι η φωτογραφία είναι φωτογραφία, συγγνώμη, αλλά και την ίδια στιγμή μπορεί να δείξει ψέματα. Απειράχτες, ασπρόμορφες φωτογραφίες των ιστιοφόρων που κάποια στιγμή είχαν έρθει στο καλό χώρο. Μόνο που αυτά τα ιστιοφόρα δεν έρθαν πραγματικά ποτέ στο καλό χώρο. Διότι το καλό χώρο ήταν αυτά τα μούδια. Γιατί δεν υπήρχαν ποτέ αυτά τα ιστιοφόρα. Αυτά τα ιστιοφόρα τα είχε ένας φίλος του, ο οποίος του άρεσε να φτιάχνει μικρά ομοιώματα πλοία. Τα πήρα, τόσα τα καραβάκια, ξέρετε. Άμα προσέξετε τα πανιά θα καταλάβετε ένας που ξέρει από πανιά ότι δεν μπορεί να τσαρακώνεται έτσι ένα πανί. Είναι μικρούλικες, μακετούλες πλοίων. Τα έβαλα σε ένα τραπεζάκι και τα φωτογράφησα με φόνο πίσω. Δηλαδή, εδώ και αν η απάτη της φωτογραφίας ήταν απάτη. Παρουσίασα κάποια πλοία ότι ήρθανε, ενώ τα πλοία αυτά δεν ήρθανε και δεν είχα πειράξει τίποτα στη φωτογραφία. Το μέγεθος, ο τρόπος με τον οποίο γέμιζε το κάτω και φυσικά η παραποίηση αυτού του κάτω τμήματος ώστε να φαίνεται ότι ενδέχεται να είναι σε ένα λιμάνι, σε ένα ντό, σε ένα κάτι. Αυθεντικό. Τίποτα δεν πήραξα. Ήταν εκεί την ώρα. Απλώς κάποια στιγμή έβγαλα το συνεργό εκείνη την ημέρα του παπαϊδί. Αλλά έβγαλα το συνεργό, περίμενα να πάει στο κέντρο, θα καταλαβαίνω. Πήγαινε και στον επόμενο φάκελο. Μετά, τώρα θα σας πω μόνο κουβάδες. Και πήρα τις φωτογραφίες, τις
στην αρχή, να πώς έγιναν, εάν βρισκόντουσαν μέσα σε τονιστές. Οι ίδιες ασπρόμαυρες φωτογραφίες, χωρίς να πειραχθούν καθόλου, φυσικά τις τύπους στα 10-20 φορές. Όπως θυμόμαστε, οι παλιές φωτογραφίες ήταν το ασπρόμαυρο, είναι ασύμβητο. Φλωριούχος άργυρος, τον οποίο εμείς άμα το βουτήξουμε σε γλυκό όξι γίνεται κυκλινιάρης, άμα το βουτήξουμε σε οξύ του χαλκού γίνεται φώτινος, άμα το βουτήξουμε σε οξύ του τάδε αλλάζει χρώμα. Τους άρεσε το παλόσαστο. Δεν είναι φωτογραφίες, πώς δεν είναι. Κι όμως δεν έχουν την ίδια σκληρή βαρύτητα. Μέσα το σύννεφο εδώ πέρα, πώς αλλάζει, αν πέσουμε με τη σειρά για να δω, 3 φωτογραφίες που θα αλλάξουν, αν αλλάξουν, άλλαξε. Πώς αλλάζει η απόκριση και η αίσθησή τους. Να και μια σεμαία. Αυτή είναι η αυτοκίνητη. Κρέμεται με το ψαρά, το καράβι, κρέμεται από πάνω. Το άκρο ναό της πιάζεται. Για πάνω της φωτογραφίας. Αλλά καμία πάνω. Μπορούσαμε δηλαδή να κάνουμε και μπορούμε σήμερα, λέω εγώ, να κάνουμε ό,τι θέλουμε, χωρίς, πήγαινε στον επόμενο φάκελο, χωρίς εμείς να επεμβαίνουμε στη λογική αυτό που με το παλιό μυαλό λέει ότι η φωτογραφία δεν πρέπει να αλλάζει. Η φωτογραφία είναι αυτό που βλέπεις μπροστά σου και τα φωτογραφίες. Πάτε το ρεκούστηκα. Εδώ έκανα άλλη πουστιά. Δεν ξέρω πώς είχατε δει την έκθεση στο Μουσείο Φωτογραφίας. Μεγάλα περίπου σε αυτό το μέγεθος που το βλέπουμε τώρα στην προβολή του πιο μικρό. Τι έκανε. Πήρα αυτά τα αρχεία και καλή ώρα που πούμε, έφτιαξα σε βγάλια φωτογραφιών. Και βρήκα ποια φωτογραφία, όλες οι φωτογραφίες, μία με τη ζήτα, άμα έχετε την ικανότητα δηλαδή, ας πούμε κάπως έτσι να τις βλέπουμε, όλες οι φωτογραφίες είναι σωστές υποτίθεται, εντάξει. Και λέω, εάν εγώ, δέστε, η πρώτη θρησκεία της Ελλάδας και η τελευταία, ο χριστιανισμός και ο βούς, και οι δύο καρμένες και οι δύο αυτός το φόη είναι λίγο πιο μικρό. Και ενώ κάθε μια από μόνη της φωτογραφία είναι σωστή, μόλις τις φέρνεις δίπλα-δίπλα, αμέσως αλλάζουν. Το έργο είναι ένα. Άρα, ο φωτογράφος, ακόμη και διαλέγοντας την έκθεση ποιες φωτογραφίες θα βάλει σε έναν τύπο και ποιες θα βάλει στον άλλον, μπορεί να αλλάξει τον αδόξασο στην πραγματικότητα. Ακόμα δηλαδή και αν είσαστε φωτογράφοι του πραγματικού με αυτή την έννοια που βλέπουμε ακόμη μέχρι τώρα και μόνο που μπορείτε να φέρετε κοντά 2 φωτογραφίες, μπορείτε να τους αλλάξετε τη σημασία, μπορεί ενδεχομένως να την υπερτονίσετε ή μπορεί να κάνετε η μία φωτογραφία να αναρωτιέται για την άλλη. Αυτή ήταν η πρόθεση του σε αυτό. Παρέμενα δηλαδή κλασικός όσον αφορά την ιδεολογία της κάθε φωτογραφίας, σαν κλασικός φωτογράφος, αλλά την ίδια στιγμή, βάζοντας τη μία φωτογραφία δίπλα στην άλλη, προσπαθούμε να πω κάτι διαφορετικό. Μία φωτογραφία από βιτρίνα και ένα άγαλμα εδώ. Αυτό. Οι σκιές
από τον ήλιο που μπαίνει στο δωμάτιό οι διακόπτες και δύο τσαλακωμένες καμαρίνες. Ένας τάφος από ένα στρατιώτη του Ρώσικου μετώπου και ένας τάφος, δόξα η μία, δόξα και η άλλη, από ένα στρατιώτη του Χίτλερ. Το φως που έρχεται προς τα έξω και το σκοτάδι που πηγαίνει προς τα μέσα. Το νέο, ένα ισραηλίτικο σύστημα και μια ωραία κούνια, άμα τη βλέπετε με δύο κολοδάχτυλα, ειδική για γυναίκες, να βάζουμε τα μωρά μας στα κοριτσάκια μας, ή τύχει και μας ξεφύγουν, πληρωμένα είναι οι κοινές. Τα φθαρμένα μας τα μολυβάκια που μαζεύετε, δεν ξέρω πόσοι μαζεύετε από εσάς τα μολυβάκια που μένουν προς τα λάθη. Μαζεύετε, κανείς. Είναι ωραία σειρά και ξαναδούμε. Εγώ δεν ξαναδούμε. Δεν ξέρω. Μνήμια περσόνων από μπρος και από πίσω. Ένας τάφος που μοιάζουν τα παράθυρά του με τα μάτια μας και το ανάποδο φυσικά και ένα από εκεί και πάλι, άλλο και πάλι εδώ. Σαν να το έρχεται το πνεύμα. Αυτή η διάπατη είναι βασική. Είναι 10 χρόνια.